Καλησπέρα σε ακόμα ένα επεισόδιο του Shisha Lounge TV. Είμαι ο Νίκος και σήμερα θα μιλήσουμε για τις διαφορές των ball. Εδώ πέρα έχω διαλέξει 4 funnel και 6 κλασικά πυλινάκια. Θα πούμε ξεχωριστά στην αρχή για funnel, μετά θα πούμε για τα classic και μετά θα κάνουμε σύγκριση ανάμεσα στα δύο, ποιες είναι οι διαφορές. Εδώ πέρα έχουμε 4 πύληνα funnel, τα οποία είναι και τα 4 με γυάλωμα. Έχουμε διαλέξει το Oblak Flow, το Moon, το Grand, της εταιρείας Dawn το Alien Ball ή αλλιώς το λένε και Martini λόγω του σχέδιου. Και έχουμε το Prime Ceramic από την εταιρεία Dawn. Ας ξεκινήσουμε από το κομμάτι ότι είναι με γυάλωμα. Θα πω στο τέλος στα Classic Ball ποιες είναι οι διαφορές του γυαλώματος και του Unglazed, που σημαίνει ότι έχουν παραπάνω διάρκεια ζωής, για το λόγο ότι δεν απορροφάνε τόσο εύκολα τα πύληνα το υγρό της γεύσης, οπότε έχει παραπάνω διάρκεια ζωής σε αυτό το λόγο και αναβάζει πιο εύκολα θερμοκρασία όμως σε σχέση με ένα Unglazed. Επίσης το ένα καλό είναι ότι στο τέλος του καπνίσματος με ένα τίναγμα φεύγει ο καπνός και θέλει ένα χαρτάκι για καθάρισμα. Λοιπόν, ποιες είναι οι διαφορές πρώτα ανάμεσα σε αυτά τα 4 πυλινάκια. Ξεκινάμε με το Alien Ball της εταιρείας Dawn. Είναι κυρίως για μαύρο καπνό, για ένα βαρύ κάπνισμα ουσιαστικά, έντονο, που θα κρατήσει περίπου μισή ωρίτσα άμα καπνίζεις μόνος σου. Οπότε άμα είσαι σπίτι και θες να καπνίσεις έντονα βαρύ ναργιλέ, θα πάρεις ένα Alien μπολάκι και θα είσαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Και δεν θα έχεις τόση, ουσιαστικά δεν χρειάζεται να βάλεις τόσο πολύ γεύση όσο ας πούμε θα χρειαζόταν σε ένα κλασικό funnel. Πάμε το όβλακο της Flow. Ουσιαστικά τι κάνανε στο Flow, είναι ένα old school ανανεωμένο funnel. Τι εννοώ old school? Στα old school δεν υπήρχε παλιά η τρυπούλα στη μέση, ήταν δηλαδή ένα κοινό προς τα μέσα και βάζανε ένα κομμάτι από αλουμινόχαρτο ουσιαστικά για να μην πέφτει η γεύση. Με την ίδια λογική φτιάξανε το κόνο προς τα πάνω, όμως ο κόνος που είναι με γυάλωμα βοηθάει και σε άλλο κομμάτι. Σε σχέση με ένα απλό funnel, η απόδοση είναι η ίδια, ακριβώς ίδια με ένα funnel. Απλά η διαφορά είναι ότι θα έχει πιο έντονη γεύση, πάλι λόγω του γυαλώματος, επειδή θα ανεβάζει λίγο παραπάνω θερμοκρασία. Εδώ πέρα βλέπουμε το Grand μοντέλο από την εταιρεία Moon. Μ' αρέσει που έχει αυτό το εξάγωνο σχήμα που δεν είναι τόσο, ξέρετε, στρόγγυλο, κλασικό και δεν φαίνεται άσχημα πάνω με ένα καλούντ. Έχει γυάλωμα, η χωρητικότητα είναι γύρω στα 15 γραμμάρια max. Καλή απόδοση, ένα ωραίο κλασικό funnel θα έλεγα. Και εδώ πέρα έχουμε της εταιρείας Dawn, ένα κλασικό funnel. Επίσης μία προσοχή που θα ήθελα να δώσετε εδώ πέρα. Εδώ πέρα βλέπετε δεν υπάρχουν τρυπούλες όπως έχει εδώ. Αυτό το κάνουν για το λόγο ότι σε αυτά τα σημεία στη στρώση, ουσιαστικά όταν στρώνετε τη γεύση, είναι καλό να αφήσετε κενό. Εδώ πέρα. Ή μπορείτε απλά να το στρώσετε λίγο πιο χαμηλά σε αυτά τα σημεία για να έχει καλύτερο airflow μέσα. Οπότε θα έχει καλύτερη απόδοση. Εδώ έχουμε της εταιρείας Ζαπώνα το Turka. Έχουμε το κλασικό κιλεράκι από την εταιρεία Conceptic Design. Ένα ωραίο killer ball από την εταιρεία Kong. Θα σας πω και για το Kong ειδικά. Της μεχάνικα με χωρίς τρυπούλα στη μέση όπως και της Conceptic. Αυτά θα τα πούμε στο τέλος ξεχωριστά. Κάτι ανάμεσα σε killer και Turka από την Oblak στη συνεργασία με τη Hooligan και ένα απλό Turka ball με γυάλωμα από την εταιρεία Black Rabbit. Αρχικά, γιατί το ένα λέγεται killer και το άλλο λέγεται Turka. Turka είναι τα πύληνα που είναι σαν χωνί ουσιαστικά μέσα, είναι βαθούλωμα εδώ πέρα. Ωραία. Και λέγονται Turka και αυτά λέγονται killer. Και ποια είναι η διαφορά τους? Η διαφορά είναι ότι, όπως και είπα πριν, ότι είναι σαν χωνί ενώ το άλλο είναι flat μέσα. Τι διαφορά έχει να μου πείτε όμως στο κάπνισμα αυτό? Οι διαφορές σε αυτό το κομμάτι είναι ότι στο killer, γι' αυτό και ονομάστηκαν killer, είναι ότι κάνουν το καπνό να είναι πιο έντονο και να το καίνε πιο εύκολα.
Οπότε θέλει λίγο παραπάνω προσοχή ένα killer από το Τούρκα στη διαχείριση θερμοκρασίας. Γι' αυτό π.χ. και εγώ το έχω παρατηρήσει πολλές φορές όταν καπνίζουμε 3 κάρβουνα και μαύρο καπνό. Κάποια στιγμή το βγάζω, μετά το βάζω ας πούμε σαν πυραμίδα, το βάζω το τρίτο από πάνω, το βγάζω τελείως, βάζω καπάκι. Παίζω όλη την ώρα με τη θερμοκρασία για να έχω παραπάνω διάρκεια. Ενώ στο Τούρκα δεν χρειάζεται να το κάνετε τόσο πολύ αυτό το κομμάτι. Αυτές είναι οι κυρίες διαφορές στο Τούρκα και το Killer. Εδώ πέρα έχει μια ιδιαιτερότητα το πύλινο της εταιρείας Kong, που βλέπετε αυτό το σχέδιο, αυτό δεν είναι χρώμα, είναι πυλός. Είναι αρκετά χοντρό και με χοντρά τυχώματα. Ουσιαστικά φτιάχνουν το σχήμα μία φορά, το καλύπτουν με δεύτερη στρώση από άλλο χρώμα πυλού και μετά η τρίτη στρώση που βλέπετε αυτό το μαύρο χρώμα και κάνουν αυτό το ωραίο εντυπωσιακό σχέδιο. Βέβαια αργεί λίγο να ανάψει σε σχέση με ένα Τούρκα απλό ή αυτό εδώ ας πούμε unglazed και λίγο glazed απ' έξω μόνο για την εμφάνιση πιο πολύ το κάνανε από την Conceptic. Οπότε θέλει 1-2 λεπτά παραπάνω το Kong σε σχέση με άλλα πύληνα. Οι διαφορές στο unglazed και το glazed είναι ότι το unglazed απορροφάει πιο πολύ τη γεύση, οπότε παρατηρείται και γενικά από πολλούς ότι πολλές φορές κάνουν και συνδυασμούς γεύσης σύμφωνα με τη μυρωδιά που έχει αποκτήσει από την προηγούμενη γεύση το πύληνο. Π.χ. άμα έχει Coca-Cola και έχει μείνει η μυρωδιά από την Coca-Cola στο μπολ γιατί το έχει απορροφήξει το υγρό, με συνδυασμό λίγες ποσότητες Coca-Colας, λεμόνι και για παράδειγμα θα βάλουμε και φράουλα, η Coca-Cola που μπορεί να έχει 20% μέσα μπορεί να είναι πολύ πιο έντονη. Αυτό είναι ένα life hack έτσι για να ξέρετε για τα unglazed. Ενώ στο γυάλαμα αυτό δεν το παρατηρούμε γιατί δεν απορροφάει τόσο εύκολα το υγρό της γεύσης και ουσιαστικά έχουν παραπάνω διάρκεια. Πάντως δεν σημαίνει ότι αυτά τα bolt δεν έχουν διάρκεια ζωής. Υπάρχουν και τα milk burn, δηλαδή έχουν κάνει επεξεργασία μεγάλα. Αυτό τι γίνεται όταν ένα πύληνο είναι unglazed και έχει ψηθεί στο φούρνο, ανοίγουν οι πόροι. Ωραία. Για να καλύψουν αυτούς τους σπόρους βουτάνε τα πύληνα σε γάλα και το ξαναψύνουνε και οι πόροι κλείνουνε. Εγώ προτιμώ γενικά τα unglazed milk burn, αυτό που γίνεται με επεξεργασία με το γάλα, σαν πύληνα. Εδώ πέρα έχουμε ένα ιδιαίτερο bowl που μέχρι στιγμής δεν μίλησα πριν για τις τρυπούλες που υπάρχουν μέσα. Θα το εξηγήσω τώρα, ωραία. Εδώ πέρα θα δούμε τις διαφορές. Το πύληνο της συνεργασίας Hooligan με όμπλοκο είναι κάτι ανάμεσα σε Killer και Τούρκα. Το περίεργο είναι ότι όταν καπνίζεις το υγρό δεν πέφτει τόσο μέσα στο ναργιλέ όσο μένει εδώ πέρα μέσα, που αυτό σημαίνει ότι κρατάει το υγρό επάνω όσο μπορεί το μπολ, άρα έχει παραπάνω διάρκεια. Μετά οι τρυπούλες και τα τυχώματα. Είναι πιο λεπτό τύχωμα εδώ πέρα από ό,τι εδώ, οπότε θα ανάψει λίγο πιο γρήγορα, πιο εύκολα, αρπάζει δηλαδή και πιο εύκολα θερμοκρασία. Δεν ξέρω άμα φαίνονται τώρα οι τρυπούλες. Εδώ πέρα άμα δείτε είναι αρκετά μικρές, όπως το ίδιο θα δείτε και εδώ, πώς επηρεάζουν αυτές τις τρυπούλες. Αυτά επηρεάζουν το airflow που δημιουργείται μέσα στο ball, δηλαδή όσο πιο μικρή η τρυπούλα, τόσο πιο σφιχτό τράβηγμα θα έχει από μόνο του. Άρα, πέρα από ότι άμα έχετε ένα ναργιλέ με ελαφρύ τράβηγμα και δοκιμάστε να έχετε ένα Τούρκα για παράδειγμα με τόσο μικρές τρυπούλες ή ένα Killer, θα έχει λίγο διαφορετικό τράβηγμα, λίγο πιο σφιχτό. Είναι ελάχιστη η διαφορά, αλλά υπάρχει. Άμα κάτσετε να το δοκιμάσετε και να το δώσετε λίγο σημασία σε αυτό το κομμάτι, θα μπορείτε να το δείτε. Ενώ στις πιο μεγάλες έχει πιο εύκολο airflow, γιατί οι τρύπες είναι πιο μεγάλες και περνάει πιο εύκολα ο καπνός, οπότε το τράβηγμά του είναι κάπως σταθερό. Και πάμε να δείξουμε αυτά εδώ τα ball. Αρχικά τα Killer που δεν έχουν τρυπούλα στη μέση είναι φτιαγμένα για αυτούς που τους αρέσει να έχουν βαρύ αποτέλεσμα. Βέβαια μπορείτε να πάρετε και ένα κλασικό πύληνο που έχει και την τρυπούλα στη μέση και να το στρώσετε χωρίς να ανοίξετε την τρυπούλα και θα έχει το ίδιο αποτέλεσμα σχεδόν. Το Mechanica, σαν ball, επειδή βλέπετε ότι έχει ανοξίδωτο κομμάτι επάνω που γράφει το Mechanica Smoke, ανεβάζει έξτρα θερμοκρασία, οπότε και ανάβει πιο εύκολα,
αλλά και ανεβάζει τη θερμοκρασία. Οπότε μπορεί να σας γρατζουνίσει λίγο το λαιμό, θέλει λίγο προσοχή ή άμα ξέρετε να στρώνετε καλά το πύληνό σας, μπορεί να σας δώσει πολύ καλύτερη απόδοση στη γεύση και πιο έντονη. Γενικά υπάρχουν και τα μπολ σιλικόνης που συνήθως εγώ τα προτείνω μόνο στους αρχάριους, είναι μέχρι να μάθουν να παίζουν με τις θερμοκρασίες, γιατί ουσιαστικά η σιλικόνη δεν ανεβάζει τόσο εύκολα τη θερμοκρασία όσο ας πούμε θα ανέβαζε ένα πύληνο. Δεν κάνει υπερθέρμανση. Ωραία, και τώρα να πούμε τις διαφορές. Θα πάρουμε αυτό και θα πάρουμε αυτό το μπολ. Πρώτα απ' όλα ξεκινάμε ότι το ένα είναι funnel, το άλλο είναι τούρκα. Οι διαφορές είναι ότι εδώ θα είναι πολύ πιο χρήσιμο και πιο εύκολο για μας να βάλουμε κάποιον καπνό που είναι υγρός, αρκετά υγρός ώστε να μην τρέχουν το ζουμιά και να έχει διάρκεια, ενώ εδώ πέρα για καπνούς που δεν έχουν τόσο πολλά υγρά, όπως π.χ. ο Element, όπως π.χ. η Vulcana, δεν έχουν τόσο πολλά υγρά σαν καπνί, οπότε δεν χρειάζεται να παίρνετε κυρίως funnel, θα είναι πιο βολικό να καπνίσετε σε ένα κλασικό bowl. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε και να χρησιμοποιήσετε γεύσεις όπως γερμανικής προέλευσης. Τα περισσότερα καπνά είναι αρκετά υγρά. Η Daily Hookah, για την ακρίβεια βασικά πλέον η Starline στη Ρωσία που υπάρχει ο καπνός της Darkside, ο ξανθός, είναι αρκετά υγρός, οπότε μπορεί να χρησιμοποιηθεί εδώ και να βγάλει καλύτερο αποτέλεσμα από ό,τι εδώ. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν μπορείτε να καπνίσετε υγρούς καπνούς σε classic πύληνα, είτε το αντίθετο σε funnel. Αυτές ήταν οι διαφορές ανάμεσα στα πύληνα και πριν τελειώσουμε, πατήστε ένα like, κάντε ένα subscribe, αλλά θέλω και το σχόλιο σας, γιατί θα τρέξουμε το giveaway που θα δώσουμε μια μπλε τσιμπίδα από την εταιρεία Blade, ένα molasses catcher και ένα μπολάκι από την εταιρεία Conceptic Design σε χρώμα μπλε, ένα μπλε set για έναν νικητή. Γι' αυτό θέλω πολύ συγκεκριμένα να δώσετε τη γνώμη σας για το βίντεο αυτό για να μπείτε αυτόματα στο διαγωνισμό. Γράψτε σε ένα σχόλιο ποιο είναι το αγαπημένο σας πύληνο ή ποιο πύληνο θα θέλατε να έχετε, αλλά και σε τι πύληνο καπνίζετε αυτή τη στιγμή και ποιο σας άρεσε από αυτά εδώ. Και έτσι αυτόματα θα μπείτε στο διαγωνισμό για το giveaway. Ήμουν ο Νίκος, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.